Μια φορά και ένα καιρό, σε ένα μακρινό όμορφο δάσος, γεμάτο μεγάλα δέντρα, πολύχρωμα λουλούδια, ριάκια και μικρούς καταράχτες, ζούσε ένας λαγός. Ο λαγός μας λοιπόν περηφανευόταν σε όλους πως έτρεχε πιο γρήγορα από κάθε άλλο ζωάκι του δάσους και στο τρέξιμο ήταν πραγματικά ανίκητος. Ένα ανοιξιάτικο ηλιόλουστο πρωινό, ο λαγός τριγύριζε μέσα στο δάσος χαρούμενος και ζωηρός, τρώγοντας λίγο φρέσκο χορταράκι και κάνοντας βόλτες από εδώ και από εκεί. «Αχ, τι όμορφα που είναι εδώ! Μάλιστα! Και αυτά τα μικρά καρότα που μόλις ανακάλυψα μου μοιάζουν 5 νόστιμα. Ας κάτσω να φάω μερικά». Μονολογούσε ο λαγός γεμάτος λαχτάρα, κουνώντας ζωηρά τα αυτιά του και σιγοτραγουδώντας σε ένα δικό του ρυθμό. Και εκεί που απολάμβανε κάτω από ένα μεγάλο δέντρο το φαγητό του, ξάφνου βλέπει να διασχίζει αργά το μονοπάτι μια μικρή χελώνα φορτωμένη με το καβούκι της. Σταμάτησε προς στιγμή να μασουλάει το τρυφερό καροτάκι του και χασκογελώντας πλησίασε τη χελώνα. «Καλημέρα! Πώς και από τα μέρη μας, κυρα χελώνα?» είπε ο λαγός. «Καλημέρα, λαγέ! Η μέρα είναι όμορφη και βγήκα να μαζέψω μερικά λουλούδια, αλλά σε λίγο θα πάρω το δρόμο της επιστροφής, γιατί θέλω να γυρίσω πίσω πριν νυχτώσει και δεν ξέρω αν θα προλάβω», λέει η χελώνα. «Αχ, πόσο σε λυπάμαι! Πόσο αργά περπατάς αλήθεια με αυτά τα μικρούλικα, κοντά και αδύνατα ποδαράκια που έχεις. Είσαι πιο αργή ακόμα και από ένα σαλιγκάρι», της είπε κοροϊδεύοντάς την και ξέσπασε σε γέλια. Η χελώνα όμως με ψυχραιμία και ευγένεια γύρισε προς το μέρος του λαγού και του είπε: «Μπορεί να είμαι αργή, αλλά τι θα έλεγες να παραβγούμε οι δυο μας σε έναν αγώνα δρόμου και τότε να δούμε ποιος είναι ο γρηγορότερος. Και ξέρεις κάτι, κύριε Λαγέ, στοιχηματίζω ότι είμαι απόλυτα ικανή. Τι λες λοιπόν, συμφωνείς μαζί μου? Σε προκαλώ να αναμετρηθούμε». Ο λαγός δεν πίστευε στα αυτιά του με αυτό που μόλις άκουσε από τη χελώνα και έσκασε στα γέλια. «Μα τι λες, τρελάθηκες! Το εννοείς? Εκτός από αργή στις κινήσεις, είσαι αργή και στο μυαλό φαίνεται», της είπε ο λαγός με περίσσια ηρωνία. Η χελώνα είχε αρχίσει να ενοχλείται από τα πειράγματα του λαγού και στεναχωριόταν πολύ με τις προσβολές του. Παρόλα αυτά όμως, με μεγάλη σοβαρότητα και θάρρος, του λέει: «Το εννοώ, αγαπητέ μου Λαγέ, είμαι έτοιμη για τον αγώνα μας». Και τότε ο λαγός, αφού πίστηκε πια πως δεν πρόκειται για κάποιο αστείο, αποδέχτηκε την πρόσκληση της χελώνας. Συμφώνησαν και έδωσαν τα χέρια για να γίνει η μεγάλη αναμέτρηση το επόμενο κιόλας πρωινό. Άλλωστε, ο ταχύτατος λαγός ήταν απόλυτα σίγουρος για την πανεύκολη νίκη του. Το σπουδαίο νέο διαδόθηκε με μιας απ' άκρη σ' άκρη μέσα στο δάσος και ο φαντασμένος λαγός έλεγε με χαρά και περηφάνεια σε όποιον συναντούσε στο δρόμο του: «Αύριο να είστε όλοι στον αγώνα για να πανηγυρίσετε τη νίκη μου. Σας περιμένω». Ξημερώνοντας έτσι, η επόμενη μέρα βρίσκει όλα τα ζώα του δάσους που είχαν μάθει για τον αγώνα να έχουν συγκεντρωθεί από νωρίς
στο σημείο εκκίνησης για να παρακολουθήσουν την παράξενη αυτή αναμέτρηση. Η Αλεπού, που επιλέχθηκε ως η καταλληλότερη, ανέλαβε να δώσει το σύνθημα της έναρξης και να ορίσει τη διαδρομή που θα ακολουθούσαν μέχρι το σημείο τερματισμού. Όλα λοιπόν έτοιμα. Οι δύο διαγωνιζόμενοι πήραν τις θέσεις τους και η Αλεπού κηρύσσει την έναρξη του αγώνα. Έτοιμοι! Εμπρός! Μάρς! Λέει η Αλεπού. Και έτσι, ο Λαγός και η Χελώνα ξεκίνησαν την αναμέτρηση με το Λαγό να απομακρύνεται στο βάθος του δάσους με λίγες μόνο δρασκελιές, χωρίς ιδιαίτερο κόπο, αφήνοντας πολύ πίσω τη καημένη τη Χελώνα που βαριανάσαινε έχοντας το βαρύ φορτίο στην πλάτη της, κάτι που δυσκόλευε ακόμα περισσότερο το αργό βαδισμά της. Ο ρυθμός της όμως ήταν σταθερός και επίμονος και συνέχιζε την πορεία της χωρίς να σταματά πουθενά, καλύπτοντας σιγά σιγά τα μέτρα της διαδρομής. Ο Λαγός απ' την άλλη, μένοντας σίγουρος πως το χρυσό μετάλλιο του ανήκει ξεκάθαρα και υπολογίζοντας πως η Χελώνα θα έκανε κάμποσες ώρες για να φτάσει εκεί που βρισκόταν εκείνος, σκέφτηκε να ράξει λιγάκι κάτω από τον ίσκιο ενός μεγάλου δέντρου και να αποκοιμηθεί. Αχ, πώς νηστάζω! Έχω σηκωθεί και από τα χαράματα, βρε παιδί μου. Μήπως να πάρω έναν ωραίο υπνάκο? Σκέφτηκε μεγαλόφωνα ο Λαγός και συνέχισε ενώ χασμουριόταν. Τι βαρετός αγώνας! Και τώρα που το σκέφτομαι, δεν θα ήταν άσχημη ιδέα να πάρω και το πρωινό μου, είπε ο Λαγός, και αφού έφαγε και ήπιε, έγειρε λίγο το κεφάλι του και άρχισε τα ροχαλιτά. Άλλωστε, όταν θα ξύπναγε, θα προλάβαινε να προσπεράσει με μεγάλη άνεση την αργή αντίπαλό του και θα κόβε φυσικά πρώτο στο νήμα του τερματισμού. Η Χελώνα εν τω μεταξύ συνέχιζε με πείσμα και επιμονή να περπατάει. Πολλοί ήταν εκείνοι που τη χειροκροτούσαν και της έδιναν θάρρος. «Ζήτω! Ζήτω! Μπράβο! Καλά τα πας! Μη σταματάς!» Πέρασε κάμποση ώρα και ο Λαγός ξύπνησε. Άρχισε να τεντώνεται και θυμήθηκε αμέσως πως είχε έναν αγώνα δρόμου που είχε αφήσει στη μέση. Ωραίος υπνάκος. Καιρός όμως και για λίγο τρέξιμο. Έχω να πάρω και το τρόπαιο του νικητή, είπε ο γρήγορος και αλαζόνας Λαγός. Έτσι ξεκίνησε, αλλά στη διαδρομή παραξενεύτηκε πολύ γιατί δεν συναντούσε πουθενά τη Χελώνα. Κοιτούσε πίσω του, δεξιά, αριστερά, μα εκείνη άφαντη. Θα εγκατέλειψε τον αγώνα, φαίνεται, η καημενούλα. Κατάλαβε πως ήταν αδύνατο να αναμετρηθεί μαζί μου. Είμαι και ο πρώτος, όπως πάντα άλλωστε. Σκέφτηκε με καμάρι ο Λαγός και πήγαινε ολοταχώς για το τέρμα. Λίγο πριν φτάσει όμως στο τελικό σημείο της διαδρομής, άκουσε ζητοκραυγές και χειροκροτήματα. Δεν άντεξαν τελικά και δεν μπορούν να κρύψουν τον ενθουσιασμό τους. Πανηγυρίζουν για μένα πριν καν φτάσω στο τέρμα, είπε ο Λαγός, μη γνωρίζοντας τι είχε συμβεί. Κι έτσι, φτάνοντας, τον περίμενε μια πολύ μεγάλη έκπληξη. Τα χειροκροτήματα δεν ήταν για εκείνον, αλλά για τη Χελώνα. Ναι, για τη Χελώνα,
που είχε κιόλας τερματίσει και περίμενε με μεγάλο ενθουσιασμό και περηφάνεια τώρα πια τον λαγό. Αλίμονο, ο λαγός δεν μπορούσε να πιστέψει στα αυτιά και στα μάτια του. Ο ανίκητος και ο γρηγορότερος όλου του δάσους είχε ταπεινωθεί μπροστά σε όλους. Κατέβασε από ντροπή τα αυτιά του και με σκυμμένο κεφάλι παραδέχτηκε την ήττα του. Έδωσαν τα χέρια με τη χελώνα και αφού της είπε τα συγχαρητήριά του, υποσχέθηκε πως από εδώ και πέρα δεν θα υποτιμούσε τις ικανότητες και τις δυνάμεις των άλλων.